Μια νέα σοβαρή είδηση που αφορά την πολεμική σύγκρουση Ουκρανίας-Ρωσίας ήρθε και πάλι σήμερα, πριν από λίγη ώρα, μέσω της καθημερινής έκθεσης που δίνει στη δημοσιότητα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ανακοινώνοντας δύο νέες προωθήσεις μονάδων του Ρωσικού στρατού και με τις δύο να θεωρούνται πολύ σημαντικές, καθώς προμηνύουν νέες εξελίξεις με νέους σχεδιασμούς στον πολεμικό χάρτη της Ουκρανίας στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα και μπορούν να θεωρηθούν ακόμα και ως σημεία καμπής για τα τεκτενόμενα επί του εδάφους, που θα πρέπει φυσικά να δούμε πώς θα αντιμετωπιστούν από την Ουκρανική πλευρά. Ποια θα είναι δηλαδή η αντίδραση του Κιέβου και αν αυτή θα στεφθεί από επιτυχία. Ξεκινώντας λοιπόν από το σημαντικότερο νέο, κατά τη δική μας προσωπική εκτίμηση, ενώ εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα μονάδες των Ουκρανικών οπλοδυνάμεων χτυπούν συνεχώς στον τομέα του Τετκίνο, που βρίσκεται βόρεια από το Σούμι, προσπαθώντας να δημιουργήσουν πρόβλημα στους Ρώσους με μια ακόμα εισβολή σε ρωσικό έδαφος, κάτι που δεν κατάφεραν να επιτύχουν αφού οι Ρώσοι τους αντιμετώπισαν και τους σταμάτησαν, σήμερα το Ρωσικό Υπουργείο είπε ότι άνδρες του Ρωσικού στρατού όχι μόνο απέκρουσαν την Ουκρανική επίθεση, αλλά πέρασαν και στην αντεπίθεση, παίρνοντας στο κυνήγι τους Ουκρανούς και μπαίνοντας εντός του Ουκρανικού εδάφους, καταλαμβάνοντας τον οικισμό Μπεσάλοφκα που βρίσκεται στα σύνορα. Αυτό κάλλιστα μπορεί να εξελιχθεί στο άνοιγμα ενός νέου μετώπου εντός όμως της Ουκρανίας, και έτσι αυτή η στρατιωτική κίνηση των Ουκρανών, η προσπάθειά τους δηλαδή να εισβάλλουν στο Τετκίνο, να γυρίσει μπούμερανγκ και να βρεθούν με την πλάτη στον τοίχο, δηλαδή να τρέχουν να βρουν νέες εφεδρείες για να στείλουν εκεί. Τώρα, όσον αφορά τη δεύτερη είδηση, αυτή είναι η επιβεβαίωση που ήρθε από το Ρωσικό Υπουργείο για τον πρώτο οικισμό που κατάφεραν να καταλάβουν οι Ρώσοι στην περιφέρεια του Ντνιπροπετρόβσκ, τον Ντάτσνε, δίνοντας μάλιστα και πλάνα βίντεο στη δημοσιότητα, ώστε και να το πιστοποιήσουν με οπτικό υλικό, αλλά και να ρίξουν ακόμα περισσότερο το ηθικό των Ουκρανών, που πλέον βλέπουν τους Ρώσους να βάζουν στο μάτι ακόμα μία περιφέρεια. Αυτές ήταν οι δύο σημαντικές ειδήσεις για τις κινήσεις των δυνάμεων επί του πεδίου στην Ουκρανία, με φυσικά τα εναέρια χτυπήματα με UAV και πυράβλους να συνεχίζονται καθημερινά και από τις δύο πλευρές, Ουκρανική και Ρωσική, μόνο που η Ρωσία εξαπολύει πλέον σχεδόν πενταπλάσιο αριθμό σε σχέση με τους Ουκρανούς, πυρπολώντας καθημερινά σημαντικές ουκρανικές υποδομές, όπως το βίντεο που βλέπουμε από την Οδυσσό, που ό,τι χτυπήθηκε μετατράπηκε σε ερείπια. Αυτό φυσικά επιβεβαιώνει και την ολοένα μεγαλύτερη εξασθένηση της Ουκρανικής αεράμινας, που αφήνει πολύ περισσότερα ρωσικά UAV και πυράβλους να πλήξουν τους στόχους τους. Σε αυτό βέβαια πρέπει να προσθέσουμε και τους νέους στόχους που χτυπάει η Ρωσία, που είναι τα γραφεία στρατολόγησης. Σε κάθε περίπτωση, η σημερινή ήταν ακόμα μια ημέρα που η ρωσική αρκούδα προχώρησε και άλλο, επιζητώντας να επιτύχει τους στόχους που έχει θέσει από την αρχή του πολέμου.